Οριστικά εκτός νοσοκομείων κινδυνεύουν να βρεθούν δεκάδες υγειονομικοί στην Κρήτη μετά την ανακοίνωση του Υπουργού Υγείας για απολύσεις ανεμβολίας των εργαζομένων. Νοσοκομεία που βρίσκονται στο κόκκινο θα βρεθούν σύμφωνα με τα σωματεία σε ακόμη πιο δεινή κατάσταση. Περίπου κατά εκτίμηση είναι πάνω από 150 εργαζόμενοι σε όλα τα νοσοκομεία της Κρήτης, εκ των οποίων περίπου 80 με 100 είναι μόνο στο Ηράκλειο. Ήταν ένα μέτρο το οποίο δρούσε με τιμωρητικό παύλα πολιτικός ελιγμός που επιβεβαιώνεται τώρα ότι θέλει με αυτόν τον τρόπο να ανοίξει, θα έλεγα όχι την Κερκόπορτρα, αλλά την πύλη των απολύσεων στο δημόσιο τομέα, ξεκινώντας από τα νοσοκομεία. Θεωρούμε ότι ο τελικός αριθμός, με βάση και αυτούς που έχουν κάποιους λίγους που έχουν κάνει το εμβόλιο, που κινδυνεύουν με απόλυση, είναι κοντά στο 30. Αυτό έχει επηρεάσει πάρα πολύ τη λειτουργία του νοσοκομείου. Δραματικές συνθήκες με εξαντλημένους εργαζομένους και κλινικές που λειτουργούν οριακά, περιγράφουν οι συνδικαλιστές. Υπάρχουν καταγγελίες εργαζομένων και από τα δύο νοσοκομεία του νομού ότι δουλεύουν διπλοβάργες, σερί βάργες 16 ώρες λόγω έλλειψης προσωπικού. Υπάρχουν καταγγελίες για λιποθυμίες εργαζομένων, για ανθρώπους που κάνουν αριθμίες κάτω από την πίεση της κατάστασης. Εάν το Υπουργείο Υγείας δεν οπισθοχωρήσει στην αποφασή του, αφήνοντας δεκάδες υγειονομικούς και στην Κρήτη χωρίς δουλειά, τα αποτελέσματα θα είναι καταστροφικά για τους εργαζομένους και τις υπηρεσίες υγείας, προειδοποιούν τα σωματεία. Η εισαγγελία του Υπουργού θεωρείται εντελώς παράλογη. Αντί να κάνουν προσλήψεις, κάνουν απολύσεις. Δεν αντιμετωπίζεται έτσι η πανδημία. Για μας αυτό είναι αιτία πολέμου. Γιατί το να ανοίξει ο δρόμος των απολύσεων σημαίνει ότι θα είναι πολύ πιο εύκολο τα νοσοκομεία να λειτουργούν ως επιχειρήσεις, δηλαδή φύγε εσύ, έλα εσύ, ανάλογα με το τι θέλω να πετύχω. Μόνη αχτίδα ελπίδας αποτελεί το γεγονός ότι η Επιτροπή Λοιμώξεων του Παγνή αποφάσισε την παράταση της περίοδου καραντίνας σε 10 ημέρες για υγειονομικούς που νοσούν. Γιατί αντιλαμβάνεται την αντιεπιστημονικότητα των κατευθύνσεων της κυβέρνησης. Αυτό αποδεικνύει ότι υπάρχουν επιστήμονες, υπάρχουν εργαζόμενοι που τιμούν και τα πτυχία τους και το ρόλο τους. Πάντως οι υγειονομικοί δηλώνουν έτοιμοι για μάχη εάν το Υπουργείο εμείνει στην αποφασή του.